Καλά το σίγουρο, πού είσαι Γιάννη. Έλα σε παξιρυθμό. Έλα. Το αρνί το παρατήσατε, Άστα με χιάσουν το αρνί. Η γιαγιά δεν χορεύει καθόλου. Έλα, γιαγιά! Έλα τη γιαγιά, η γιαγιά ούτε μας χορεύουν ούτε Έλα Γιώργο. Άρα γιαγιά, χόρεψε λίγο. Φιέ! Γέρα. Μεγάλα, έλα. Πού πατάμε για να πας και εσύ. Έλα, θα γράψει ο Γιάννης. Πήγαινε, βρε, άστο, πήγαινε. Δεν μπορώ άλλο. Καταρχάς έχουμε την ασάση εξέλιξη. Κάνε μια δήλωση, Γιώργο, πες. Ωραίο το αρνί. Πάμε τον. Πώς πάρε τώρα έτσι. Γιάννη, είσαι πολύ ανάλαφρος. Ναι, σιγά, σε πάμε. Λαμπάντα το κάνατε. Έλα Γιώργο μέσα. Έλα και εσύ, Γιώργο. Έλα μέσα. Γιώργο έχουν κόψει πολλά. Έλα, όλοι οι Ινδιάνοι. Δεν χορεύει τώρα έτσι. Έλα, Θεία, βάλε λίγο ρυθμό και εσύ, έλα. Μπράβο. Τα λεφτά μας πίσω. Εντάξει. Μπράβο, μπράβο. Αποκεφαλίστηκε το αρνί, Ωραία.